Γεια σας, σας καλωσορίζω και καλώς ήρθατε στην εκπαίδευσή μας του GPG International στα ελληνικά. Το όνομά μου είναι Αδαμάντης Αλβανός, είμαι Έλληνας, έχω γεννηθεί στην Γερμανία, ζω στο εξωτερικό αυτή τη στιγμή στην Αμερική και όπως ακούτε σίγουρα τα ελληνικά μου δεν είναι τα καλύτερα, αλλά και σας ζητάω ήδη και ένα συγγνώμη για τα λάθη που θα κάνω σε αυτή την παρουσίαση, αλλά πιστεύω ότι θα μπορέσω να σας δώσω να καταλάβετε περί τίνος πρόκειται. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον πλάνο αμοιβής στην Genèse, στην εταιρεία μας, και θα αρχίσουμε άμεσα. Ας μιλήσουμε για τα πρώτα βήματα πώς να κερδίζουμε χρήματα. Θα μιλήσουμε για 5 βήματα και ένα βήμα θα σας εξηγήσω λίγο πιο βαθιά, ας το πω έτσι, τι σημαίνουν αυτά τα βήματα. Το πρώτο βήμα. Πρέπει να αποκτήσουμε το Starter Kit για $29.99, τα εφόσον είναι 25 με 26 ευρώ, ανάλογα πώς είναι το δολάριο με το ευρώ, και ξεκινάτε με ένα πακέτο προϊόν. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε διαφορετικά πακέτα. Εδώ τώρα βλέπετε 5 στήλους. Ας αρχίσουμε από αριστερά. Στον πρώτο το στήλο βλέπετε τα product packages, δηλαδή σημαίνει πώς ονομάζονται αυτά τα πακέτα. Το βασικό το πακέτο, basic package, supreme package, jumbo package, one year jumbo package, ambassador package και ένα πακέτο που λέγεται creative package. Creative package σημαίνει ότι εσείς δημιουργείτε ένα πακέτο με ό,τι προϊόντα και να θέλετε. Ενώ στα άλλα τα πακέτα ήδη βρίσκονται όλα τα προϊόντα μέσα και διαλέγετε ποιο πακέτο θέλετε. Όταν δημιουργείτε το δικό σας το πακέτο, θα πρέπει να διαλέξετε προϊόντα τα οποία θα έχουν μια αξία τουλάχιστον με 100 πόντους. Θα σας εξηγήσω τι σημαίνει αυτό. Στον δεύτερο το στήλο βλέπετε που λέει επάνω CV. Το CV στα αγγλικά σημαίνει Commission Volume. Για κάθε πακέτο, ανάλογα με το πακέτο, μας δίνει η εταιρεία, η Genèse, μία αξία με πόντους. Και βλέπετε αρχίζει από τους 100 πόντους και πάει μέχρι 500 πόντους. Στο πακέτο Creative Package είπαμε τουλάχιστον χρειαζόμαστε 100 πόντους, αν διαλέξετε αυτό το πακέτο, αλλά μπορεί να είναι και 250 πόντι, μπορεί να είναι 300 πόντι, μπορεί να είναι και 600 πόντι, δηλαδή ανάλογα πόσα προϊόντα θα βάλετε μέσα σε αυτό το πακέτο που θα δημιουργήσετε. Πάμε παρακάτω στον τρίτο στήλο, που βλέπετε γράφει CAB, C-A-B. Σημαίνει στα αγγλικά Customer Acquisition Bonus. Αυτό είναι ένα bonus που μας δίνει η εταιρεία κάθε εβδομάδα, το πληρώνουνε, και ανάλογα με το πακέτο που θα ενταχθεί ο καινούριος business partner στην οργάνωσή σας, στην ομάδα σας, θα πάρουμε τα χρήματα, αυτά που λέει για κάθε πακέτο. Αρχίζει στο basic package με $25 και ανεβαίνει μέχρι $250 στο ambassador package. Όταν δημιουργήσετε εσείς το δικό σας το πακέτο, είναι ανάλογα και με σχέση τιμής. Από εκεί θα μας δώσει η εταιρεία 10 με 12% σαν cap bonus. Πάμε στον τέταρτο στήλο. Κόστος. Τις τιμές που βλέπετε εδώ είναι συνολικά η τελική τιμή, ας το πω έτσι, για την Ελλάδα, να εγγραφτεί κάποιος στην Ελλάδα. Δηλαδή, έχει το Starter Kit, τα 25-26 ευρώ που είπαμε, τα προϊόντα, το βασικό το πακέτο με τα προϊόντα του. Όταν μιλάμε για τα 221 ευρώ βασικό πακέτο που έχει 3 προϊόντα μέσα, το ΦΠΑ και τα μεταφορικά. Δηλαδή, αυτό τον κόστο που βλέπετε εδώ στα 221 ευρώ είναι η τελικά τιμή. Το έκανα για να έχετε έτσι λίγο υπόψη σας πόσο θα στοιχήσει κάθε ένα πακέτο. Και στον πέμπτο στήλο είπαμε, βλέπετε πόσα προϊόντα βρίσκονται μέσα σε ένα πακέτο.
αρχίζει από 3 και πάμε μέχρι 26 και στο Creative Package φυσικά ανάλογα πόσα προϊόντα διαλέξατε. Ας πάμε παρακάτω στο δεύτερο βήμα. Τι πρέπει να κάνουμε για να κερδίζουμε χρήματα. Δεύτερον, να είστε στο πρόγραμμα αυτόματης αποστολής με 60 πόντους. Τι σημαίνει αυτό? Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Ας πούμε ανοίγετε ένα μαγαζί και κάνετε την επένδυση, δηλαδή βάζετε τα πρώτα χρήματα μέσα, όπως κάνετε καλή ώρα και εδώ με το πακέτο σας. Και τώρα, για να βγάζετε χρήματα με το μαγαζί σας, πρέπει να πληρώνετε ένα ενοίκιο, έτσι δεν είναι? Ας πάρουμε παράδειγμα. Για να συντηρείτε το μαγαζί σας, τη δουλειά σας. Ακριβώς το ίδιο γίνεται και εδώ. Σε εμάς είναι αυτή η αυτόματη αποστολή, που λέμε στα αγγλικά auto-ship, που πρέπει να παραγγέλνουμε κάθε μήνα 60 πόντους. 60 πόντους, να σας δώσω ένα example, είναι ο ορός μας, που θα σας στοιχήσει με τα μεταφορικά, με το ΦΠΑ, όλα μέσα, θα σας στοιχήσει γύρω στα 90 ευρώ. Αυτά είναι τα χρήματα που θα εξοδεύετε κάθε μήνα για τη δουλειά σας. Εγώ νομίζω ότι αν φανταστείτε αν μιλήσετε με κάποιον που έχει δικό του μαγαζί, τι έξοδα έχει κάθε μήνα, και τον πείτε και εσείς ότι και εσείς έχετε δικιά σας τη δουλειά και εξοδεύετε μόνο 90 ευρώ το μήνα, θα γελάσουμε. Είναι πολύ απλό. Και παίρνετε και το προϊόν και μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε κιόλας. Και αν δεν θέλετε να το χρησιμοποιήσετε, που εύχομαι να το χρησιμοποιήσετε γιατί είναι φανταστικά προϊόντα, τότε πουλήστε το. Αλλά τι σημαίνει που θα βρισκόσαστε στο πρόγραμμα αυτόματης αποστολής? Αυτό θα σας κρατάει ενεργό και σε θέση να κερδίζετε χρήματα, προμήθειες της ομάδας και τα επιδόματα ηγεσίας αργότερα. Συν αυτό, οι αχρησιμοποιητοί πόντοι που θα μαζεύετε θα συσσωρεύονται. Και αυτό θα σας το εξηγήσω σε λίγο. Εδώ θέλω να πάω ξαναπίσω στα προϊόντα, εφόσον σας εξήγησα αυτό το auto-ship, η αυτόματη αποστολή, με τους 60 πόντους. Και αυτό το πακέτο είναι ένα πολύ σπουδαίο πακέτο. Μπορείτε να το βλέπετε, που λέει One Year Jumbo Package, μας δίνει 400 πόντους, $200 εάν κάποιος ενταχθεί με αυτό το προϊόν. Κόστος φυσικά είναι 1.673 ευρώ, αλλά μας δίνει 26 προϊόντα. Δηλαδή, με αυτό το πακέτο τι γίνεται? Εσείς πληρώνετε τα 26 προϊόντα σε χοντρική τιμή. Έχετε 26 προϊόντα που θα σας έρθουν μαζεμένα με την πρώτη αποστολή που θα γίνει. Εάν τα πουλήσετε σε λιανική τιμή, αυτά τα 26 προϊόντα, στην τιμή αυτή δηλαδή που λέει οι Γενές να τα πουλήσουμε και όλα, θα κάνετε ήδη ένα κέρδος από 52%. Συν όμως αυτό, η εταιρεία, η Γενές λέει, εάν διαλέξεις αυτό το One Year Jumbo Package, θα έχεις για τους υπόλοιπους 11 μήνες, δηλαδή για όλο το χρόνο βασικά, από τη στιγμή που εντάγομαστε άλλους 11 μήνες, συνολικά 12 μήνες, δωρεάν την αυτόματη αποστολή. Δηλαδή, μας δωρίζουν 11 φορές από 90 ευρώ. Δεν είπαμε ότι θα μας στοιχήσει ο ορός, παράδειγμα, κάθε μήνα, σαν έξοδα. Αυτό θα μας το χαρίσει η εταιρεία. Και έτσι κερδίζουμε 11 φορές από 90 ευρώ, είναι 990 ευρώ. Δηλαδή, ας πούμε, 1000 ευρώ. Εγώ νομίζω ότι αν έχει κάποιος την πιθανότητα να πληρώσει αυτά τα χρήματα, που νομίζω δεν είναι πολλά λεφτά για να ανοίξετε δικό σας μαγαζί, δικιά σας δουλειά, και πάλι, τότε είναι αυτό το πακέτο που θα σας έλεγα να ενταχθείτε. Αυτό θα ήταν το πακέτο να εντάγεται ο κόσμος. Γιατί έτσι έχετε τα προϊόντα στα χέρια σας, για όλο τον χρόνο είσαστε ενεργοί,
δεν χρειάζεται να σκεφτείτε, και η εταιρεία σας δίνει το δώρο 1.000 ευρώ αξία, 990 ευρώ, δηλαδή 1.000 ευρώ. Μεγάλη υπόθεση. Ήθελα να σας το πω, να ξέρετε ότι αυτό είναι εμένα το αγαπημένο μου το πακέτο, το οποίο νομίζω είναι για τους επαγγελματίες. Πάμε παρακάτω στο τρίτο βήμα. Το τρίτο βήμα, για να κερδίζουμε τα χρήματα, είναι να γίνουμε executive. Γιατί? Για να κερδίζουμε προμήθειες της ομάδας. Θα σας εξηγήσω τι σημαίνει αυτό και πώς θα γίνετε executive. Το τέταρτο βήμα. Να βοηθήσετε τους νέους διανομείς στην ομάδα σας να γίνουν και αυτοί executive. Εφόσον γίνετε εσείς executive, ξέρετε τώρα πώς, τι πρέπει να κάνετε για να γίνετε executive. Και έτσι θα το μάθετε και θα το προωθήσετε στην ομάδα σας. Και τελικά το πέμπτο βήμα είναι να συνεχίζετε για πάντα να εγγράφετε προσωπικά άτομα εσείς καινούρια. Ποτέ μα ποτέ να μην σταματήσετε να γράφετε προσωπικά εσείς άτομα μέσα στην οργάνωσή σας, μέσα στη δουλειά σας. Γιατί? Πρώτον ορίζετε ένα παράδειγμα για την ομάδα σας. Σας λέω, από εμπειρία, όσα πιο πολλά άτομα εγγράφετε εσείς, τόσα θα γράφει και η ομάδα σας. Συν αυτό, τα επιδόματα ηγεσίας αργότερα θα είναι τεράστια. Τι σημαίνει αυτό? Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Πώς μία ομάδα μπορεί να μεγαλώσει. Λέμε ότι εσείς τώρα αρχίζετε με 2 άτομα. Μαθαίνετε τα 2 άτομα, πώς και αυτοί να βρουν άλλα 2 άτομα, και από τα 2 άτομα φέρνουν αυτοί 4 άτομα. Τα 4 άτομα φέρνουν κάθε ένας 2, είναι 8. Τα 8 κάνουν ακριβώς το ίδιο και έτσι πάμε προς τα κάτω και βλέπετε εδώ 64 άτομα στην 6η γραμμή, 32 στην 5η, στην 16 στην 4η. Άμα τα μετρήσετε αυτά, θα φτάσετε κάπου στα 120-130 άτομα και παραπάνω. Τι θα γινότανε εάν λέγαμε να έχουμε 4 άτομα καθένας μας και να το μαθαίνουμε αυτό? 4 άτομα εσείς κάθε ένας θα φέρει 4 άτομα μέσα, από τα 4 γίνουν 16, 16-64 και φτάνουμε κάτω στους 4.096. Δηλαδή, άμα μετρήσετε όλα αυτά τα άτομα, θα είσαστε πάνω από 5.300 και άτομα, 5.400 άτομα στην ομάδα σας. Βλέπετε τη διαφορά? Τώρα, δεν θέλω να πω, αυτό φυσικά είναι ένα θέμα που εάν είναι κάθε ένας, ρε παιδί μου, να φέρνει 4 άτομα μέσα, τότε θα βλέπουμε αυτά τα νούμερα. Το ξέρω ότι είναι μόνο θεωρία. Το ξέρω. Αλλά θέλω να σας δείξω μια μεγάλη διαφορά. 2 άτομα. Από 2 να γίνουν 4. Τι μεγάλη διαφορά. Ας μην είναι όλοι να φέρνουν 4 άτομα. Ο άλλος θα φέρει 4, ο άλλος θα φέρει 1, ο άλλος θα φέρει 6, ο άλλος θα φέρει 2. Ανάλογα. Αλλά θα βρίσκεται κάπου εκεί ανάμεσα σε αυτά τα νούμερα που σας είπα. Γι' αυτό είναι ωραία να το βλέπετε με τη θεωρία, αλλά και η θεωρία γίνεται κάμουσες φορές αλήθεια. Κάπου εκεί ανάμεσα. Οκ. Ας μιλήσουμε λίγο για τη δομή. Γενικά. Η εταιρική δομή και το network marketing, το δικτυακό marketing. Η κλασική εταιρική δομή, τη γνωρίζουμε, είναι ο πρόεδρος, τέρμα πάνω, μετά, μάλλον διευθυντής, μετά έχει τον πρόεδρο, έχετε το middle management, από κάτω τους υπαλλήλους, και έτσι είναι αυτό το κλασικό. Εμείς στις Ζωνές έχουμε 2 γενεαλογίες. Έχουμε ένα sponsor δέντρο, ένα δέντρο εγγραφής, εγώ το ονομάζω κιόλα οικογενειακό δέντρο, και το άλλο το δέντρο είναι το διαδικό δέντρο, που το ονομάζουμε στα αγγλικά binary tree.
Αυτά είναι τα δέντρα. Βλέπετε αριστερά το sponsor δέντρο, το δέντρο εγγραφής, και δεξιά βλέπετε το διαδικό δέντρο με τα δύο τα πόδια, το binary tree, ένα αριστερό πόδι και ένα δεξί πόδι. Το αριστερό το δέντρο, το sponsor δέντρο, το δέντρο εγγραφής, βλέπετε έχει πιο πολύ το κλασικό το στυλ. Στο διαδικό δέντρο βλέπετε έχει μόνο τα δύο τα πόδια. Τώρα, βλέπετε ότι και στα δύο τα δέντρα, αυτά τα δύο τα δέντρα χτίζονται, ας το πω έτσι, τα χτίζουμε εμείς με τις ομάδες μας, παράλληλα. Βλέπετε, τα άτομα που είναι στους πράσινους τους κύκλους, δεξιά, στο διαδικό δέντρο, ο Τζο, η Σου, η Κιμ, ο Ντόν, είναι άτομα προσωπικά, δηλαδή εγώ τα έφερα μέσα στην οργάνωσή μου. Εγώ τους ένταξα και γι' αυτό είναι στην πρώτη σειρά, που το βλέπετε στο sponsor δέντρο στην αριστερή σας τη μεριά. Τα άτομα στα πορτοκαλί, που είναι ο Bob, η Jen, ο Jim και ο Tim, είναι τα άτομα που φέραν τα δικά μου τα άτομα μέσα, δηλαδή η δικιά μου η δεύτερη σειρά, η δεύτερη γενιά. Τα άτομα που είναι μέσα στους γκρίζους τους κύκλους είναι η τρίτη μου σειρά και τα βλέπετε αυτά ακριβώς στο sponsor δέντρο και στο διαδικό δέντρο. Η διαφορά σε αυτά τα δύο τα δέντρα είναι αυτή. Στο διαδικό δέντρο, ένα από τα πόδια, ή το αριστερό ή το δεξί, σε αυτό το παράδειγμα τώρα ας πούμε το αριστερό, ένα πόδι πάντα σας συνδέει με τον σπόνσορά σας, που λέγεται το ομαδικό το πόδι. Ο σπόνσοράς σας έχει την πιθανότητα, μπορεί, να βάζει άτομα και από κάτω σας, δηλαδή άτομα δικά του. Βλέπετε με τον μπλε τον κύκλο εδώ. Λέγεται, ονομάζεται ο Alex. Ο Alex δεν θα φανεί μέσα στο sponsor δέντρο σας, στο δέντρο εγγραφής σας, γιατί δεν είναι δικό σας. Είναι του σπόνσορά σας. Αλλά στο διαδικό δέντρο, επειδή είναι δέντρο το οποίο αρχίζει από πάνω προς τα κάτω και πάει από πάνω προς τα κάτω, δηλαδή σημαίνει ότι πρώτη του μηνός μπήκε ο Τζο τέρμα πάνω, δεύτερη του μηνός εντάχθηκε η Σου, τρίτη του μηνός ο Μπομπ, η Τζεν, ο Τζιμ και ο Τιμ, τέταρτη του μηνός η Κιμ και ο Ντεν, έκτη, έβδομη του μηνός Μπέβερι και Αρτ. Βλέπετε λοιπόν ότι στο διαδικό δέντρο παίζει ρόλο πότε θα ενταχθείς, γιατί μπαίνεις στο next available spot. Σημαίνει στα ελληνικά ότι στην πρώτη διαθέσιμη θέση που υπάρχει. Ο στόχος στο διαδικό δέντρο είναι πάντα να κρατιέται σε ισορροπία και τα δύο τα πόδια. Και θα σας εξηγήσω σε λίγο γιατί. Δηλαδή, αυτό που πρέπει πάντα να θυμόσαστε, ότι αρχίζει από πάνω και πάει πάντα προς τα κάτω. Όταν βάζετε ένα άτομο μέσα, ένα καινούριο, είναι πάντα η επόμενη διαθέσιμη θέση. Στο sponsor δέντρο, στο δέντρο εγγραφής, πάμε ορίζοντας. Σημαίνει αυτό που είπα προλίγο, στο πέμπτο μας το βήμα. Ποτέ να μην σταματήσετε να βάζετε προσωπικά δικά σας άτομα. Γιατί? Στο δέντρο εγγραφής, στο sponsor δέντρο, πάμε κάτω μόνο 7 σειρές. Και από εκεί μετά σταματάει. Δηλαδή, σημαίνει ότι όσο πιο πολλά άτομα μπορείτε να έχετε στην πρώτη σας σειρά, τόσο το καλύτερα. Δηλαδή να έχετε 100, 200, 300, 500 άτομα στην πρώτη σας σειρά. Και αυτά θα πάνε 7 σειρές προς τα κάτω. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά. Τώρα, όταν αρχίζουμε και είμαστε καινούργοι στο network marketing, στο δικτυακό marketing, έχουμε δύο εισοδήματα. Έχουμε εισοδήματα που είναι πιο άμεσα
Και έχουμε και παθητικά εισοδήματα, που βασικά αυτός είναι ο στόχος μας. Να έχουμε παθητικά εισοδήματα. Τις πρώτες 30 με 90 ημέρες, 120 ημέρες, σε 3-4 μήνες, θα έχετε πιο πολύ τα εισοδήματα, τα άμεσα εισοδήματα. Σημαίνει κέρδος λιανικής, θα πουλάτε κανένα προϊόν. Από ένα πρόγραμμα που θα σας το εξηγήσω σε λίγο, πάρτε 2 πρόγραμμα. Το έκανα λίγο πιο κοντό να μπορέσω να το... πιο short που λένε στα αγγλικά για να μπορέσω να σας το εξηγήσω. Και μπόνους απόκτησης πελάτων. Δηλαδή κάθε φορά που θα γράφετε κάποιον καινούριον, θα βγάζετε λεφτά. Αυτά θα είναι τα εισοδήματα που θα έχετε άμεσα. Μόλις θα χτίσετε λίγο και θα χτίσετε την ομάδα σας, θα αρχίσουν τα παθητικά εισοδήματα. Που είναι ομαδικά προμήθεια, μπόνους υγείσης, pool bonus, το diamond pool bonus αργότερα. Αυτά είναι τα παθητικά και είπαμε αυτός είναι ο στόχος μας. Να έχουμε παθητικά εισοδήματα. Ας πάμε λίγο πιο πολύ στις λεπτομέρειες. Έχουμε 6 μέθοδους πώς μας πληρώνει η Jeunesse. Η πρώτη μέθοδο είναι κέρδος λιανικής. Φυσικά. Αγοράζουμε σε επίπεδο χοντρικής, εφόσον είμαστε διανομής, είμαστε business partner και πουλάμε προτινωμένη λιανική τιμή. Τις τιμές μπορούμε να τις βρούμε να πάμε στο jeunesseglobal.com και να βρούμε τις τιμές για κάθε ένα προϊόν. Και σας συνιστώ να μην τα κάνετε πιο ακριβά τα προϊόντα. Αυτές είναι οι καλές οι τιμές. Ξέρει η εταιρεία γιατί τα κάνει, γιατί έχει κάνει ένα research στην αγορά και γνωρίζει ακριβώς. Οκ. Πάμε στη δεύτερη μέθοδο. Το έχετε 2 πρόγραμμα. Τι σημαίνει αυτό? Ας πούμε ένα παράδειγμα, έρχεται ένας πελάτης και μου λέει κοίταξε, δεν θέλω να εγγραφτώ, θέλω να αγοράσω μέσω την ιστοσελίδα σου το προϊόν σε λιανική τιμή, αλλά θέλω να με δώσει μια έκπτωση. Σε αυτήν την περίπτωση δεν μπορείτε να τον πείτε τον πελάτη, μπορώ να σε δώσω έκπτωση μόνο σε 2 προϊόντα. Αυτά τα 2 προϊόντα είναι το Luminous Serum, ο ορός μας, και το δεύτερο προϊόν είναι το Reserve, το υψηλό ανεξαρτητικό προϊόν. Αυτά τα 2. Σε αυτά τα 2 μπορείτε να δώσετε discount. Ο πελάτης στην ιστοσελίδα σας έχει ένα σημείο δεξιά επάνω που λέει Preferred Customer. Εκεί θα πατήσετε πάνω για να εγγράψετε έναν τέτοιον πελάτη. Εφόσον γράψετε 2 πελάτες μέσα σε ένα μήνα, και όταν λέω μήνα εννοώ τον προσωπικό δικό σας auto-ship μήνα, θα πάρετε $50 για αυτά τα 2 άτομα και το άτομο αγοράζει μόνο ένα προϊόν. Για αυτά τα 2 άτομα παίρνετε $50 την εταιρεία. Η εταιρεία πληρώνει για σας τους 60 πόντους, δηλαδή για εκείνο το μήνα η αυτόματη αποστολή σας είναι δωρεάν, το πληρώνει η εταιρεία για σας. Αποστέλνει 60 πόντους upline για τους σπόνσοράς σας και σας δίνει και 2 δωρεάν μπουκαλάκια serum που έχουν μεγάλη αξία. Τώρα, τα χρησιμοποιείτε εσείς για τον εαυτό σας, σαν promotion, τα πουλάτε, είναι κέρδος. Και αυτό μπορείτε να το κάνετε 2 φορές, 4 φορές, 6 φορές, 8 φορές, 10 φορές το μήνα, όσες και φορές να θέλετε. Θέλετε να το κάνετε 2 φορές το μήνα, να ξέρετε ότι θα είναι πληρωμένο το auto-ship σας κάθε μήνα από την εταιρεία. Είναι βασικά ένα πάρα πολύ ωραίο πρόγραμμα για πελάτες. Πάμε παρακάτω. Πάμε στην τρίτη μέθοδο. Και εδώ τώρα τα βλέπετε ότι άλλαξα λίγο στα αγγλικά, όχι επειδή δεν θέλω να τα πω στα ελληνικά, αλλά θέλω να μάθετε και τις λέξεις στα αγγλικά, γιατί θα τα ακούσετε σε κανένα webinar και θέλω να ξέρετε περί τίνος πρόκειται. Είναι το Customer Acquisition Bonus. Είναι αυτό το bonus που παίρνετε όταν γράφετε καινούργια άτομα. Είπαμε, όπως και στην αρχή κιόλας, κάθε πακέτο έχει μία αξία, το CV, το Customer
volume και έχει το bonus που ανάλογα με το πακέτο μας πληρώνει η εταιρεία κάθε εβδομάδα. Customer Acquisition Bonus. Παιδιά, sorry, κατάλαβα τώρα ότι είπα κάτι λάθος. Το CV είναι Commission Volume. Sorry. Οκ, πάμε παρακάτω. Πάμε τώρα στην τέταρτη μέθοδο. Πώς μπορούμε να βγάλουμε τα λεφτά μας. Και βλέπουμε το δέντρο με τα δύο πόδια, αριστερό και δεξί πόδι, που το ονομάζεται στα αγγλικά binary tree. Αρχίζουμε και βάζουμε ένα άτομο, πρώτη του μηνός, ένα άτομο μπαίνει μέσα, με το βασικό πακέτο που μας δίνει 100 πόντους. Την ίδια στιγμή, εφόσον εντάξαμε κάποιον με 100 πόντους, πήραμε και $25, έτσι, από το cap bonus. 2 του μηνός, την άλλη μέρα, μπαίνει και το δεύτερο άτομο. Αυτό το άτομο μπαίνει με το πιο μεγάλο πακέτο, το Ambassador Package, που μας δίνει 500 πόντους. Και μας δίνει $250 cap bonus. Ήδη, σε αυτό το παράδειγμα εδώ, βγάλατε $275, 25 από την αριστερή, δηλαδή από το άτομο στα αριστερά σας που μπήκε με 100 πόντους, και $250 από το άτομο που μπήκε με τους 500 πόντους, δηλαδή με το μεγάλο του πακέτο. Νομίζω είναι πολύ καλά χρήματα, ήδη κιόλας. Συν αυτό όμως σας δίνει και πόντους. Και συν αυτό, επειδή βάλατε ένα άτομο στην αριστερή σας τη μεριά και ένα άτομο στην δεξιά σας τη μεριά, γίνατε executive και πήρατε τον πρώτο σας τον βαθμό. Πώς γίνεται να γίνετε executive? Εσείς ενταγόσαστε με ένα πακέτο τουλάχιστον 100 πόντων, δηλαδή το βασικό το πακέτο, και αν έχετε ένα άτομο αριστερά και ένα άτομο δεξιά που και αυτοί κάνουν ακριβώς το ίδιο και ενταχθήκαν με τουλάχιστον 100 πόντους, γινόσαστε executive. Αυτός είναι ένας στόχος που θα ήθελα πάρα πολύ να το κάνετε μέσα στις 48 ώρες, στις πρώτες 48 ώρες εφόσον μπαίνετε μέσα στη δουλειά. Πάμε παρακάτω τώρα. 3 του μηνός βάζει ο κύριος ή η κυρία που μπήκε με το βασικό το πακέτο, βάζει ένα δικό της άτομο. Δικό του άτομο. Και αυτό με 100 πόντους. Την ίδια μέρα βάζει και ο άλλος από την άλλη μεριά με 500 πόντους. Και εδώ βλέπετε, πολλές φορές από εμπειρία σας το λέω και πάλι, ανάλογα πώς ενταγώσετε εσείς, έτσι θα αρχίσει να εντάγεται και η ομάδα σας. Γιατί πάρα πολλές φορές θα σας ρωτήσουν, εσύ με τι πακέτο μπήκες? Και θα ακολουθήσουν εσάς. Μια εμπειρία που τη μοιράζω μαζί σας. Τώρα, την άλλη μέρα βάζει και το δεύτερο άτομο που βλέπετε τώρα, αυτό το πορτοκαλί, τον κύκλο των δεύτερων με τους 100 πόντους. Τι γίνεται εδώ? Μόλις φτάνουμε σε μία μεριά στους 300 πόντους και στην άλλη μεριά στους 600 πόντους, ολοκληρώνουμε έναν κύκλο και κάνουμε cycling. Έτσι το λέμε στα αγγλικά. We cycle. Να το έχετε πάντα υπόψη σας. Μόλις φτάσετε στους 300 πόντους από τη μία μεριά και 600 πόντους από την άλλη μεριά, εν πάση περιπτώσει ποια μεριά είναι, τότε ολοκληρώνετε έναν κύκλο και κάνετε cycling. Και γι' αυτό σας πληρώνει η εταιρεία $35. Βλέπετε λοιπόν, εδώ σε αυτό το παράδειγμα, αριστερά, φτάσαμε 300 πόντους, η εταιρεία αφιερώνει τους 300 πόντους, γιατί μας πληρώσανε, και μένουν 0. Από την άλλη μεριά όμως, είχαμε 1000 πόντους. Τραβάνε τους 600 πόντους που μας πληρώσανε, συνολικά, και περισσεύουν 400 πόντοι. Αυτοί οι πόντοι τώρα μετράνε μέχρι πάλι να μαζευτούν 600 πόντοι. Μέχρι που να ξαναβρείτε από την άλλη με τους 300 πόντους για να ολοκληρωθεί ο κύκλος και να κάνετε ξανά cycling. Γι' αυτό σας λέω
που είπαμε στην αρχή, συσσωρεύονται οι πόντοι σας και ποτέ δεν θα χαθούν εφόσον παραγγέλνετε κάθε μήνα 60 πόντους. Οκ. Πάμε παρακάτω. Εδώ τώρα βλέπετε κάθε άτομο που εντάγεται, κάθε άτομο που κάνει μια παραγγελία, που βασικά γίνεται μια κατανάλωση και έναν ωρό να παραγγείλουν που είναι 60 πόντι, αυτοί οι πόντοι όλοι έρχονται επάνω σε εσάς και εσείς πληρωνόσαστε. Δηλαδή, μόλις μεταφράζονται σε λεφτά, μόλις φτάνετε σε 300 πόντους από μια μεριά και 600 πόντους από την άλλη μεριά, παίρνετε $35 γιατί ολοκληρώνετε τον κύκλο σας. Οκ, πάμε παρακάτω. Αυτό μπορεί να γίνει μέχρι 750 φορές την εβδομάδα. Εάν πάρετε 750 φορές επί $35, θα βγουν $26.250 την εβδομάδα. Πάρτε τα ανά 4 εβδομάδες και θα δείτε πόσα μπορείτε να βγάλετε το μήνα. Και δεν είναι θεωρία, το βγάζουν πάρα πολλά άτομα στην εταιρεία μας. Πάμε τώρα στην πέμπτη μέθοδο πώς πληρωνόμαστε, το matching bonus, που το λέω εγώ είναι leadership bonus, το bonus ηγεσίας. Και εδώ βλέπετε τώρα έχουμε το δέντρο, όχι με τα πόδια, το binary tree, τώρα έχουμε το family tree, το enrollment tree, το λέω στα αγγλικά, επίτηδες. Που βλέπετε μόνο τα δικά μου τα άτομα που έβαλα, που ένταξα. Η πρώτη μου σειρά στα πράσινα, η δεύτερη μου η σειρά στα πορτοκαλί, η τρίτη η σειρά στα γκρίζα. Κάθε φορά όταν ανεβαίνουμε και παίρνουμε βαθμό, ανοίγει και μία σειρά. Βλέπετε ότι αρχίζουμε από αριστερά, Associate Distributor. Είπαμε μόλις έχουμε ένα άτομο αριστερά και δεξιά γινόμαστε Executive. Και όχι μόνο αυτό, από εκεί πέρα πάμε για Jade. Το Jade Executive, για να γίνουμε Jade Executive, πρέπει να έχουμε 4 προσωπικά δικά μας άτομα που να τους μάθουμε να γράψουν τα δικά τους τα 2 άτομα, δηλαδή να γίνουν Executive, και τότε θα γίνουμε εμείς Jade Executive. Ένα από αυτά τα Executives πρέπει να βρίσκεται σε ένα πόδι στο binary tree. Όλα αυτά τα άτομα πρέπει να αρχίσουν με τουλάχιστον 100 πόντους, δηλαδή τουλάχιστον με το βασικό το πακέτο. Τότε θα γίνετε Jade. Υπάρχει και μια δεύτερη μέθοδο πώς να γίνετε Jade, αλλά εγώ προτιμώ αυτή τη μέθοδο, αλλά θα σας την πω φυσικά. Η δεύτερη μέθοδο για να γίνετε Jade μπορεί να έχετε 8 δικά σας προσωπικά άτομα, που όλοι ενταχθήκανε με τουλάχιστον 100 πόντους, και από αυτά τα 8 άτομα, τα δικά σας, πρέπει να είναι 3 τουλάχιστον σε ένα πόδι. Οκ. Πάμε παρακάτω. Εφόσον γίνετε Jade Executive, παίρνετε τώρα προμήθεια από την πρώτη σας τη σειρά. Τι σημαίνει αυτό? Κάθε φορά όταν ο Τζο, η Σου, η Κιμ και ο Ντόν ολοκληρώνουν τον δικό τους τον κύκλο που φτάνουν τους 300 και 600 πόντους και παίρνουν $35, εσείς θα βγάζετε εξτρά 20%, δηλαδή 20% από $35 είναι $7 εξτρά. Από κάθε έναν. Κάθε φορά όταν θα ολοκληρώνουν έναν κύκλο, θα παίρνετε στις $7 από την πρώτη σας τη σειρά. Τώρα, παίρνετε κι άλλο βαθμό. Πάτε προς τα πάνω, πάτε το Pearl. Για να γίνετε Pearl, πρέπει να έχετε 8 προσωπικά δικά σας άτομα, τα οποία τα βοηθάτε να γίνουν Executive, κάθε ένας τους δηλαδή να έχει 2 πόντους. Κάθε ένας πρέπει να άρχισε τουλάχιστον με 100 πόντους, με το βασικό το πακέτο, και 2 από αυτά τα Executive πρέπει να βρίσκονται σε ένα πόδι. Και εδώ πάλι υπάρχει μια δεύτερη μέθοδο, και πάλι σας το λέω, εγώ σας συνιστώ να
το κάνετε με αυτήν τη μέθοδο που σας δείχνω εδώ τώρα, αλλά θα σας το πω να το ξέρετε, μπορείτε να γίνετε και Pearl εφόσον έχετε 12 δικά σας άτομα εγγραμμένα, τουλάχιστον με 100 πόντους καθένας, και 3 από αυτά τα άτομα πρέπει να βρίσκονται από μία μεριά σε ένα πόδι. Οκ. Εφόσον γίνετε τώρα Pearl Executive και πήρατε και αυτόν τον βαθμό, τώρα ανοίγει και η δεύτερη σας σειρά στο Enrollment Tree. Και παίρνετε κάθε φορά όταν ολοκληρώνουν αυτοί τον κύκλο με 300 και 600 πόντους, θα παίρνετε και κερδίζουν $35, θα παίρνετε στις 15% από αυτούς. Δηλαδή, 20% από την πρώτη σας σειρά κάθε φορά και 15% από τη δεύτερη της σειρά. Πάμε παρακάτω. Γίνετε σαφήρι. Και αυτός είναι ο στόχος σας, αλήθεια, για κάποιον που θέλει να κάνει τη δουλειά σωστά, αυτός πρέπει να είναι ο στόχος σας μέσα σε 2 μήνες να γίνετε σαφήρι. Για να γίνετε σαφήρι είναι μόνο μία μέθοδο. Δεν υπάρχουν 2 μέθοδος, μόνο μία. Πρέπει να έχετε 12 προσωπικά δικά σας άτομα, τα οποία και τα 12 έχουν 2 δικά τους άτομα, δηλαδή είναι executive. Χρειαζόσαστε δηλαδή 12 executive και από αυτά τα 12 άτομα, 12 executives πρέπει τα 3 τα executives να βρίσκονται σε ένα πόδι. Όλα αυτά τα άτομα πρέπει να ενταχθήκαν με τουλάχιστον 100 πόντους, δηλαδή με το βασικό το πακέτο. Το λέω και το ξαναλέω και το ξαναλέω. Ξέρω, επαναλαμβάνομαι, αλλά είναι επίγον. Γι' αυτό το λέω. Εάν γίνετε σαφήρι, ανοίγει και η τρίτη σειρά και τώρα θα παίρνετε κάθε φορά όταν ολοκληρώνει η τρίτη σειρά σας έναν κύκλο, θα παίρνετε έξτρα 10% και από αυτούς. Και όσο ανεβαίνετε τους βαθμούς, τόσες πιο πολλές σειρές ανοίγουν. Από την 4η μέχρι την 7η τη σειρά θα παίρνετε 5%. Τώρα, βλέπετε δεξιά που λέει 20 με 30% στην πρώτη τη σειρά. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό το λέμε εμείς Customer Acquisition Incentive. Όταν το πρώτο άκουσα εγώ προσωπικά, δεν το πίστευα. Κυρίες και κύριοι, αλήθεια να το είδα, νόμιζα ότι η εταιρεία έκανε λάθος. Αλλά αληθεύει. Τι σημαίνει αυτό? Ας αρχίσουμε αλλιώς. Η εταιρεία μας λέει, εάν έχετε 5 με 10 καινούριους πελάτες ή πελάτες το μήνα, θα σας δίνουμε όχι 20% στην πρώτη σειρά, με 5 πελάτες θα σας δίνουμε 25%, αν έχετε 10 πελάτες θα σας δίνουμε 30%. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Λέμε τώρα ότι ο Τζο, η Σου, η Κιμ και ο Ντόν βγάζουν κάθε μήνα 1.000 ευρώ. Κανονικά η εταιρεία θα με δώσει 20%. Έτσι, γιατί τα 1.000 ευρώ τα βγάλανε κάθε φορά που ολοκληρώνουν τον κύκλο τους. 35, κάθε ένας τους κάνει ένα χιλιάρικο. Σημαίνει ότι 20% από κάθε έναν θα παίρνω εγώ εξτρά 200 ευρώ, έτσι δεν είναι? Οκ, δηλαδή 200 ο Τζο, 200 η Σου, 200 η Κιμ, 200 ο Ντόν, 800 ευρώ. Τώρα μου λέει η εταιρεία, αν έχεις 10 πελάτες το μήνα, και δεν παίζει σημασία τι πελάτες να είναι, δηλαδή μπορεί να είναι πελάτες της χοντρικής τιμής, μπορεί να είναι πελάτες με το πάρε 2 πρόγραμμα, ή μπορεί να είναι και πελάτες που αγόρασε μέσω της ιστοσελίδας μου κατευθείαν. Στη λιανική τιμή. Τότε μας δίνει η εταιρεία για την πρώτη μας τη σειρά 30%. Δηλαδή δεν θα βγάζω 200 από κάθε έναν, θα βγάζω 300 από τον Τζο και την Σου και την Κιμ και τον Ντόν. Από τα 1.000 ευρώ που κάνανε αυτοί θα πάρω εγώ εξτρά τώρα 300 από καθένα. Δηλαδή 300, 600, 900, 1.200 αντί τα 800. Γιατί? Δηλαδή με πληρώνει η εταιρεία 400 ευρώ παραπάνω γιατί έχω 10 πελάτες. Γι' αυτό σας συνιστώ, κυρίες και κύριοι, να είναι ο στόχος μας να έχουμε όλοι μας από αρχή
10 πελάτες, και δεν πρέπει να είναι καινούργοι, μπορεί να είναι οι ίδιοι πελάτες. 10 πελάτες και να εντάγονται 2 με 4 καινούρια business partner κάθε μήνα. Εάν το κάνετε αυτό και το μάθετε στην οργάνωσή σας και στην ομάδα σας, θα βρεθείτε σε ένα μικρό χρονικό διάστημα πολύ επιτυχημένοι με αυτό το compensation plan, με αυτό τον πλάνο αμοιβής της ζημιάς. Είπαμε ότι σε αυτό το δέντρο πάνε προς τα κάτω μέχρι την 7η σειρά και από την 4η μέχρι την 7η σειρά παίρνουμε 5% ανάλογα που ανεβαίνουμε το σκαλοπάτι. Τώρα, υπάρχουν φυσικά και κάτι διαφορετικά bonus ακόμα. Έχουμε ένα diamond bonus pool. Όταν φτάνετε στο επίπεδο του διαμάντη, η εταιρεία παίρνει από το παγκόσμιο τζίρο ανά 3 μήνες και βάζει 3% στην άκρη και δίνει κάθε διαμάντι, κάθε διπλό διαμάντι και τριπλό διαμάντι, ανάλογα με το τζίρο που κάνουν, τους χορηγεί από αυτά τα 3% χρήματα. Δηλαδή, να φανταστείτε ότι όταν λέμε ότι η εταιρεία πάει καλά και βγάζει 800 εκατομμύρια, βγάζει 1 δισεκατομμύριο το χρόνο, δεν είναι μόνο καλό για την εταιρεία. Και για μας. Γιατί όταν θα γίνεται διαμάντι και διπλό και triple diamond, τότε, τριπλό διαμάντι μάλλον λέγεται, τότε θα βγάζετε και εσείς τα χρήματα. Μετά έχουμε lifestyle rewards. Όταν γίνεται emerald experience, σας παίρνει η εταιρεία, εσάς και τον σύζυγό σας, για 5 ημέρες, Hawaii, καλύτερα ξενοδοχεία, τα πάντα. Όταν γίνεται διαμάντι, είναι ένα lifestyle extravaganza. Τι να σας πω, κάθε χρόνο είναι κάτι καινούριο, κάτι που δεν θα το ξεχάσετε ποτέ στην ζωή σας. Και μετά έχουμε κάτι πολύ σπουδαία bonus, promotion, που μπορούμε να κερδίσουμε 6.000, 9.000 μέσα σε ένα χρονικό διάστημα. Λέγεται Shoot for Sapphire, μια promotion. Μπορούμε να κερδίσουμε κρουαζιέρες, μπορούμε να κερδίσουμε ταξίδια, Σιγκαπούρη, παγκόσμια, για expos. Πολλά πράγματα. Βλέπετε λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ότι ο πλάνος αμοιβής της Jeunesse, αυτοί που θέλουν να κάνουν δουλειά και θα δουλέψουν, αυτοί θα πληρωθούν πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Γι' αυτό θα τελειώσουμε το σεμινάριο σήμερα και λέμε εδώ στην Αμερική, if it is important to you, you will find a way. If not, you will find an excuse. Εάν είναι σημαντικό για σας, θα βρείτε έναν τρόπο να το κάνετε. Εάν δεν είναι σημαντικό, θα βρείτε έναν τρόπο να βγείτε από την υπόθεση, ας το πω έτσι. Με αυτό σας εύχομαι όλους σας που το ακούτε αυτό, το σεμινάριο, να εκπαιδεύετε την ομάδα σας. Πιστεύω να μπόρεσα να σας δώσω να καταλάβετε περί τίνος πρόκειται στον πλάνο αμοιβή μας και σας εύχομαι τα καλύτερα, lots of success και εύχομαι να ειδωθούμε σύντομα. Γεια σας, goodbye from Chicago. Αντίο.